σου. Μας έστειλες. Baba Bowie. Στην πόρτα. Baba Bowie. Τι φάση, κατευθείαν. Τι, δεν είδα, τι ήτανε. Η πόρτα, Μάρι, η πόρτα. Κάτω το τραπέζι. Baba Bowie. Πιάζω, δεν μπορώ. Κάτσε να μπορώ να τη την μετακινήσω. πόρτα. Ναι, μήπως μπορούμε να τη μετακινήσουμε. Τι έγινε. Baba Κόλλησες. Μετακινείς το τέτοιο και με κουνάς ρε. Baba Bowie. Σταμάτα. Baba Bowie. Τραβήξτε μαζί μου, δεν μπορώ να το σηκώσω. Ναι. Λογικά. Ωραία, ωραία. Ένας από πίσω, ένας μπροστά μου. Bodyguards. Baba. Μπορώ, κολλάει. Μ' ακούτε να κολλάω γιατί προσπαθώ να περπατήσω. Oh hey. Baba Bowie. Εντάξει, νομίζω... Είναι stuck. Είναι stuck. Ναι, αλλά το βλέπω να έχετε πιο έξω τώρα. Baba Bowie. Yeah, boy. Baba Baba Bowie. Baba Baba Bowie. Baba Snake, are you okay? Snake? Snake! Αλλά κάμα τη χιάσετε, δεν το κάνετε αυτό. Σταματήστε. Baba Bowie. Μπορώ... Baba Bowie. Οκ, τώρα για κάποιο λόγο δεν μπορώ Baba να βρεθώ στο account μου. Baba Bowie. Ωραία, ελάτε, ελάτε. Κάποιος είμαι... Ωραία, βάλτε με μέσα στο τέτοιο. Βάλτε με μέσα στο τέτοιο. Και πάμε. Και σε λίγο τελειώνω. Παιδιά! Παιδιά! Baba Bowie. Κλειστή πόρτα, κλειστή πόρτα. Baba Bowie. Marius or big, you fuck. Baba Bowie. Hello. Okay. Bye. 6.000 ευρώ βάζω, oh my days. Άντε, λαμβάντε. Και upgrades τα Super Mario. Ρε Χρήστο, πας μας. Ήτανε βαρύ. Μην εμπιστεύεστε το Χρήστο με βάζο. Ήταν... Ωραία, το παίρνω, το κάνω. Έχει μάλλον για τέρατα, πιθανότατα, αλλά μπορεί και όχι. Maybe. Ρε Χρήστο. Τα φιλιά το άσπασε. Λοιπόν, Χρήστο, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Πάρε αυτό εδώ. Shut Πάρε up. το κάρτ.
Βάλ το πίσω, βάλ το πίσω. Πού είναι το car? Το μέσα, ρε. Πού είναι το car? Baba Booey. Είσαι ηλίθιος, ολόκληρο κάρτ παιδί μου, δεν το βλέπεις. Όχι, δεν το βλέπω. Πολύ μαλάκα. Έλα να δούμε τι είναι αυτός ο τρίτος ήχος. Τσέινσο. Τι? Τι έγινε? Baba Booey. Σκάσε. Billy Stoll, λέτε. Baba Booey. Κυνηγάνε, δεν θέλω να μιλάω ρε μάλλον. Baba Booey. Baba Σιμπάλ. Booey. Σιμπάλ. Έρχεται. Get out. Baba. Темная ночь, только пули. Όχι κι εσύ. Όχι κι εσύ. Baba. Baba. Άγιο. Baba Booey. Baba Booey. Baba Booey. Full sprint στο τέτοιο στο extraction. Μπορεί να το σηκώσουμε αυτό, γελάτε και τρεις. Ποιος ο λόγος? Ας το... Μάριε! Come here! Is Bill alive? Ναι. Έλα γρήγορα! Κλείσε! Bill! Κλείσε! Σιμπάλ! Jesus! What the... Τι έγινε με εσάς ρε μάνα? Baba Booey. Ήτανε αυτή. Bill είναι στο track. Bill! Έλα. Νόμιζα... Μωρέ. I thought you Baba Booey. died, bro. My little boy me too. Άκουσα φωνές ρε. Και So- λέω τι έγινε. I'm so happy to see you again, bro. Jeez. My little boy, me too. I'm so happy to see you again, bro. I'm getting out at exactly 12. Dad, I gotta start scrubbing. Hey, excuse me, can I buy you a drink? No, I'm not interested. Why would you go to a bar and not want a drink? Can you just leave me alone? I don't know you. How is anyone supposed to get to know you? Yeah, βλέπω. Για εδώ το χαμηλώσω λίγο. Baba Booey. Girl. I may have done an oopsie. Oh. Λες ενούψη.
Baba Bowie. Get back here, motherfucker! Motherfucker. Νάτος. Αλφα. Holy shit! We'll always love you! I can't believe you did this to me! God damn it! How could you do this to me? Κατατρώμαξα ρε.